σε συνέχεια των όσων είπαν οι προηγούμενοι καλεσμένοι μας, ότι και η Ευρυτανία έχει ιστορικές περιοχές και στην Ευρυτανία μπορεί να έρθουν από το εξωτερικό, όπως είπαμε και για την Αράχοβα και για το Δίστομο και για τον Μπράλο. Πώς μπορεί να γίνει κάτι αντίστοιχο στην περιοχή του Καρπενησίου? Καταρχήν και εμένα αυτή η πρωτοβουλία η οποία έλαβε χώρα μου άρεσε πάρα πολύ και πιστεύω ότι θα φέρει θετικά αποτελέσματα στην τουριστική κίνηση της περιοχής. Και εμείς έχουμε πάρα πολλές τουριστικές περιοχές. Είναι θέμα ενημέρωσης, πιστεύετε? Δηλαδή εσείς ενημερώνεστε άμεσα σαν ενώσεις για να μπορέσετε να έχετε και το χρονικό περιθώριο να ετοιμάσετε τα χαρτιά σας, να κάνετε τα επενδυτικά σας σχέδια, τις μελέτες και όλα αυτά? Είναι θέμα κρατικής δισκαμψίας, γραφειοκρατίας. Και από εκεί και πέρα αποτρέπει τον κάθε επιχειρηματία να πάει, όπως είπε ο κύριος Πρόεδρος πριν, να ασχοληθεί καν. Να στοχεύσουμε σωστά. Γιατί είπα και στην αρχή ότι οι πόροι δεν είναι πάρα πολλοί. Άρα αυτούς τους λίγους πόρους που έχουμε πρέπει να τους αξιοποιήσουμε σωστά. Το Επιμελητήριο Φτιότιδας θεωρώ ότι έχει αλλάξει προπολού ρότα. Είναι στη θετική κατεύθυνση, κάνει πολλές προσπάθειες σε πολλά τμήματα όπου μπορεί να βοηθήσει και θέλω να πιστεύω ότι στο τέλος θα έχουμε θετικά και μόνο θετικά πράγματα να απογράψουμε. Κύριε Γαζή, η Φωκίδα είναι και αυτή εδώ, είναι μέλος της περιφέρειας. Μπορεί να περιμένει κάτι καλύτερο ο κόσμος και ο επιχειρηματικός και ο απλός από το επιμελητήριο και από τις συνέργειες με τα υπόλοιπα επιμελητήρια της Στερεάς? Σίγουρα θα μπορεί, αλλά θα μου επιτρέψεις να πιαστώ από τις λέξεις εδώ του κυρίου Διαμαντάρα. Αναφέρθηκε στους Δελφούς. Πάντα η σκέψη μου και πάντα φώναζα σαν επιχειρηματίας ότι κοινά προγράμματα πόλεων, δηλαδή συγκεκριμένα Δελφού, Άμφισσα, Ιταία, Γαλαξίδη, θα μπορούσαν αυτές οι τέσσερις πόλεις να είναι κλεισμένες σε ένα τρίγωνο και από εκεί με κοινό πρόγραμμα να μπορούν να φέρουν κόσμο και να τον διατηρήσουν στην περιοχή 2 και 3 μέρες, είτε κάνοντας μπάνιο, είτε απολαμβάνοντας τον Παρνασσό και την Γιώνα, είτε βλέποντας τα αρχαία. Αυτό δεν έχει γίνει εδώ και πολλά χρόνια, διότι υπήρχαν διάφορες, να το πω έτσι, διαφορές μεταξύ των πόλεων. Σήμερα ήρθε ο Καλλικράτης όμως, μας ένωσε, στο δικό μας κομμάτι τουλάχιστον, και ελπίζω ότι χωρίς να εμπλέκω την περιφέρεια ή το κράτος, είναι στο χέρι το δικό μας, σαν επαγγελματίες, σαν επιχειρηματίες, να κάνουμε κοινά προγράμματα. Το προϊόν το εξαγόμενο ελληνικής προέλευσης, έτσι, από τη στιγμή που ξεκινάει από εδώ, ναι. Ποια είναι η ανταπόκριση στο εξωτερικό? Ο τόπος, ο δικός μας είναι ένας ευλογημένος τόπος. Σωστά. Τα προϊόντα που παράγει είναι πολύ νόστιμα, εύγευστα, παίζουν είναι πολλά. Είναι ποιοτικά. Έτσι, ακριβώς. Είναι ποιοτικά. Ναι. Ποια είναι η ανταπόκριση στο εξωτερικό? Στο εξωτερικό τα δέχονται και αγαπούν τα ελληνικά προϊόντα, διότι πράγματι πρόκειται για ποιοτικά προϊόντα. Για το χρηματιστήριο Αθηνών και για το πώς μπορεί να αποτελέσει αρρωγό στην ανάπτυξη των ελληνικών επιχειρήσεων σε αυτή τη δύσκολη οικονομική περίοδο που βρισκόμαστε. Ευχαριστώ καταρχήν για την πρόσκληση. Αυτό που θα ήθελα να πω είναι το χρηματιστήριο αυτή τη στιγμή έχει 2 αγορές, την οργανωμένη αγορά, την κλασική αγορά όπως σε όλα τα διεθνή χρηματιστήρια και την εναλλακτική αγορά. Μέσω των 2 αγορών προσπαθούμε να προσελκύσουμε εταιρείες οι οποίες θα έρθουν είτε ως εισηγμένες αλλά είτε ήδη εισηγμένες να προχωρήσουν σε αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου για να μπορέσουν να χρηματοδοτήσουν τα πιθανά επενδυτικά του σχέδια. Δεν είναι μόνο το φορολογικό. Το φορολογικό είναι εξαιρετικά σημαντικό. Διότι, όπως σας είπα, όταν έχετε φορολογικούς συντελεστές της τάξης του 10, 15 ή 16% σε σύγκριση με ένα συνολικό φορολογικό βάρος 52% που έχει σήμερα
ή οποιαδήποτε επιχείρηση δραστηριοποιείται εντός των ελληνικών τυχών. Υπάρχει όμως και ένα πλέγμα, όπως είπα, άλλων προβλημάτων, όπως είναι η αγροφοκρατία, όπως είναι η διαφορά, όπως είναι η διαπλοκή, τα οποία για εμάς τους ίδιους, τους Έλληνες, είναι εξαιρετικά δύσκολο να τα αντιμετωπίσουμε αυτά τα προβλήματα. Αυτό οφείλεται σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, σίγουρα, η δαιμονοποίηση του δημοσίου τομέα, έτσι, λόγω της, τέλος πάντων, των πρακτικών αυτών των τόσων ετών, γιατί κάθε τομέας είναι χρήσιμο στο δικό του κομμάτι. Όμως γι' αυτό το λόγο ίσως οι νέοι άνθρωποι τους είχαν δημιουργήσει την εικόνα ότι θα πας στο δημόσιο τομέα σε μία θέση και θα είσαι... Λαθασμένη αντίληψη. Λοιπόν, αυτό μήπως δημιούργησε και μία λάθος κουλτούρα, μία έλλειψη επιχειρηματικής συνείδησης, έτσι. Δεν με καταλάβατε. Ακριβώς αυτό περιέγραψα, όλη αυτή την πραγματικότητα που είχαμε. Πώς μπορούμε τώρα, εδώ λοιπόν θέλουμε αλλαγή οράματος. Ακριβώς. Πώς μπορούμε αλλαγή τώρα να αλλάξουμε την κουλτούρα των νέων. Δεν πρέπει, από το αστικό κέντρο, ο νέος αυτή τη στιγμή θα πρέπει πραγματικά να στοχεύει προς την περιφέρεια. Γιατί η ανάπτυξη απαιτεί business plan.